Εντάξει, κύριε Κυριακάκη, εσείς. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, θα ήταν περιττό ίσως να διαπιστώσω και εγώ με τη σειρά μου ότι συζητάμε έναν ακόμη μνημονιακό προϋπολογισμό άγριας λιτότητας, λίγο πολύ βρίσκεται και αυτό στον αέρα, αφού πιθανά η κυβέρνηση σύντομα θα τον αναθεωρήσει επιταχύρω για το λαό. Θα ήταν περιττό αν δεν συνέβαινε το εξής. Την ίδια στιγμή που συζητάμε αυτόν τον προϋπολογισμό, την ίδια στιγμή η κυβέρνηση είναι έτοιμη να εφαρμόσει νέα μέτρα, νέο μνημόνιο, όπως αποκαλύφθηκε πρόσφατα και από τη δημοσιοποίηση των επιστολών κυβέρνησης Τρόικας. Μέτρα που οδηγούν σε παραπέρα διάλυση του ασφαλιστικού, σε παραπέρα βαρβαροποίηση του εργασιακού καθεστώτος, με αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, κατάργηση των επικουρικών συντάξεων, κατάργηση του ΕΚΑΣ, αύξηση του ΦΠΑ, παραμονή της εισφοράς αλληλεγγύης, συνέχιση της εκποίησης της δημόσιας περιουσίας, αρπαγή και της ιδιωτικής περιουσίας των Ελλήνων πολιτών. Αποδεικνύοντας έτσι ότι δεν υπηρετείται, κύριε της κυβέρνησης, απλώς ένα σχέδιο εξαφάνισης του κοινωνικού κράτους, ένα σχέδιο διάλυσης του δημοσίου, ένα σχέδιο μεταφοράς χρημάτων ποτισμένων με το αίμα και τα δάκρυα δυστυχίας του ελληνικού λαού προς τους διεθνούς τοκογλύφους και τις πλουσιότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την αποπληρωμή ενός χρέους που δεν είναι βιώσιμο. Υπηρετείται κάτι πολύ πιο τραγικό. Ένα σχέδιο ολοκληρωτικής παράδοσης της χώρας, όλου του πλούτου της, στους δανειστές της, καθιστώντας τη χώρα απικία χρέους, αλυσοδένοντας τον ελληνικό λαό για πολλές δεκαετίες. Γιατί οι δανειστές δεν θέλουν μόνο τα λεφτά μας, θέλουν την ίδια τη χώρα μας. Και όλα αυτά όταν εδώ και μήνες οι κύριοι Σαμαράς και Βενιζέλος εξαπατούν συνειδητά τον ελληνικό λαό, εξαγγέλλοντας το τέλος των μνημονίων, την απαρχή της ανάπτυξης, ενώ γνώριζαν τις απαιτήσεις της Τρόικας από το καλοκαίρι, ενώ γνώριζαν ότι για μια ακόμη φορά, παρά τους επικοινωνιακούς λεονταρισμούς τους, θα υπέκυπταν σε αυτές τις απαιτήσεις, ενώ με τον προϋπολογισμό του 2015 συνεχίζονται οι ίδιες μνημονιακές πολιτικές λιτότητας. Συγκεκριμένα λοιπόν, σε μια χώρα σε ανθρωπιστική κρίση με 3 εκατομμύρια ανασφάλιστους, 6,3 εκατομμύρια στα όρια ή κάτω από τα όρια της φτώχειας, στη χειρότερη θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως επισημαίνει και το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής, η κυβέρνηση έρχεται να μειώσει ακόμα περισσότερο τις δαπάνες του κρατικού προϋπολογισμού κατά 1,5 δις. Χαρακτηριστικά μάλιστα η πλειοψηφία αυτών των περικοπών, περίπου 850 εκατομμύρια, αφορά το κοινωνικό κράτος, τις δαπάνες για υγεία, για ασφάλιση, για παιδεία. Μας λέτε, κύριοι και κυρίες του Υπουργείου Υγείας, μιλάτε πολύ τελευταία και σήμερα μας είπατε εδώ, από αυτό εδώ το βήμα, ότι εξασφαλίζετε την υγεία όλων των πολιτών. Πώς το κάνετε αλήθεια αυτό? Όταν μειώνετε με αυτόν τον προϋπολογισμό παραπέρα τις δημόσιες δαπάνες υγείας κατά 11 περίπου % σε σχέση με το 2014. Πώς το κάνετε αυτό? Όταν τις δαπάνες για το πρωτοβάθμιο δίκτυο υγείας, το παιδί που φτιάξατε στη θέση του ΕΟΠΗ, του δίνετε 17% λιγότερα για να αντεπεξέλθει στις αυξημένες ανάγκες της κοινωνίας. Φτιάξατε ένα πρωτοβάθμιο δίκτυο υγείας κατά πολύ μικρότερο σε στελέχωση και χρηματοδότηση από ό,τι ήταν ο ΕΟΠΗ. Πώς το κάνετε αυτό όταν τα ήδη επιβαρημένα με το βάρος της αυξημένης ζήτησης νοσοκομεία που καλούνται να αντεπεξέλθουν και στην αδυναμία της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας βλέπουν την πενιχρή ήδη χρηματοδότησή τους να μειώνεται κατά 23% φέτος? Και από αυτό εδώ το βήμα ο κύριος Γρηγοράκος εξήγηλε, λέει, σήμερα προσλήψεις 1.500 γιατρών και 2.500 νοσηλευτών. Πώς θα τους πληρώσετε αυτούς? Έχετε εγγράψει κάτι στον προϋπολογισμό με αυτές τις μειωμένες ακόμα δαπάνες? Αλήθεια, κύριε Υπουργέ της Υγείας, πόσα ακόμα τετράχρονα παιδιά θα χαθούν για να καταλάβετε ότι χρειάζεται επαρκή στελέχωση των δομών υγείας με όλες τις απαραίτητες ειδικότητες, ότι χρειάζονται μονάδες εντατικής θεραπείας παιδών σε κάθε περιφερειακό νοσοκομείο που παρέχει τριτοβάθμια περίθαλψη,
ότι χρειάζεται να ανοίξουν άμεσα τα εκατοντάδες κλειστά κρεβάτια των μονάδων εντατικής θεραπείας για να μην χαθούν κι άλλοι συνάνθρωποι μας. Λέτε επίσης ότι καλύψατε, λέει, τους ανασφάλιστους. Μάλιστα. Πώς τους καλύπτετε? Με τα 2 δις φαρμακευτική δαπάνη που παραμένει η ίδια, τη στιγμή που λέτε ότι 3 εκατομμύρια ανασφάλιστοι θα καλυφθούν φέτος? Η αλήθεια, κύριοι, είναι ότι ούτε πρωτοβάθμια περίθαλψη έχουν, ούτε εργαστηριακές εξετάσεις και πρέπει να βάλουν το χέρι στην τσέπη όπως και ασφαλισμένοι για να έχουν τα φάρμακά τους. Αυτό δεν είναι κάλυψη. Δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, οι προϋπολογισμοί λιτότητας έρχεται η ώρα να τελειώνουν. Έχω δεσμευτεί για ένα άλλο σχέδιο ανάσχεσης της ανθρωπιστικής κρίσης και ανασυγκρότησης της οικονομίας. Το πρόγραμμά μας δημιουργείται, στηρίζεται και αναπτύσσεται στη βάση μιας άλλης ενιαίας και συνεκτικής συλλογιστικής, λαμβάνοντας ως προϋπόθεση ότι η χώρα θα μπορέσει να ορθοποδήσει μόνο όταν οι άνθρωποι της μπορούν να σταθούν στα πόδια τους. Βρισκόμαστε στην κατάσταση λοιπόν αυτή που πρέπει να αλλάξουμε ριζικά πορεία. Εμείς δεν μιλάμε για καλούς και κακούς, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, καλούς και κακούς Έλληνες. Δεν θέλουμε ένα εκδικητικό κράτος που αφήνει τους νέους να πεθάνουν. Δεν διαιρούμε, ενώνουμε. Εμείς δεν διαλύουμε, δημιουργούμε. Το πρόγραμμά μας είναι ένα πρόγραμμα ριζοσπαστικά ρεαλιστικό και ελπιδοφόρο. Δεσμευόμαστε ότι θα καλύψουμε τις ανάγκες του λαού συμπεριλαμβανομένων και των υγειονομικών αναγκών. Κανείς κάτοικος αυτής της χώρας δεν θα είναι αποκλεισμένος από το δημόσιο σύστημα υγείας. Κανείς δεν θα βάζει το χέρι στην τσέπη για να έχει δημόσια περίθαλψη. Αντιμετωπίζουμε λοιπόν την ανθρωπιστική κρίση, στηρίζουμε την εργασία, δρομολογούμε βαθιές αλλαγές στο πολιτικό σύστημα και τη δημόσια διοίκηση, προχωράμε στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Βρισκόμαστε πράγματι σήμερα σε ένα σταυροδρόμι, σε μια ιστορική καμπή. Το δίλημμα είναι ή αυτή η καταστροφική πορεία που εσείς συνεχίζετε ή μαζί με το λαό να ανορθώσουμε αυτή τη χώρα. Το μόνο, κύριοι, που μπορείτε να προσφέρετε σήμερα είναι να οδηγήσετε τη χώρα σε ομαλές δημοκρατικές εξελίξεις, σε εκλογές, για να μπορέσει ο ελληνικός λαός να αποκαταστήσει την αξιοπρέπειά του, για να μπορεί να υπάρχει μέλλον σε αυτή τη χώρα και για τις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Το λόγο έχει η συνάδελφος κυρία Κωνσταντοπούλου για 6 λεπτά.